Γκονζάλες. Άλλαξε θέση ο Γκονζάλες με τον Invisible, τον Αυστραλό, στη δεξιά αυτός. Γίνεται το λάθος. Ευκαιρία ο Σεμέδο, βγήκε ο Μπρουκ, σωτήρια παρέμβαση από τον τερματοφύλακα του Ερμή στην πιο μεγάλη ευκαιρία του αγώνα. Απέφυγε τον Αλίβοτιτς, κάνει και καλή πάσα στο Σαβέδρα. Παίζει ο Πορτογάλος γρήγορα τον Ζανέτσου και κάνει κίνηση. Από δύσκολη θέση ο Ζανέτσου, δεν ήταν άσχημο το σουτ που επιχειρεί. Κρυβοκάπιτς. Και πριν τελευταίες 8 αναμετρήσεις. Περνάει μπάλα εδώ, δεύτερο δοκάρι. Δεν θα περάσει μπάλα, μεγάλη ευκαιρία με τον Γιακούπου. Πάει μπροστά ο Μαμπούγια, τώρα ο Σεμέδο, το σούτ ο Μπρουκ σε κόρνερ τον Μπαρούν που απομάκρυνε. Μιχαήλ κατεβάζει στον Φαρία. Πάει μπάλα στο Γιακούπου, το σούτ ο Μπρουκ με δεύτερη προσπάθεια στο 62 θα μαζέψει. Ζανέτου και πάλι για τον Σαβέδρα, φεύγουν δύο από τα δεξιά, δεν υπάρχει offside. Invisible, ο Αυστραλός από δύσκολη θέση το σούτ έξω. Πάω σε καλό σημείο για τον Ερμή, ο Γκονζάλες, δύσκολα, ο Πετκόφ σε κόρνερ. Το Μαμπούγια που επαναφέρει. Γίνεται μια κεφαλιά, ο Μπαρούν απομακρύνει. Μπερστιλ, ευνοήθηκε από την κόντρα, πάει πίσω η μπάλα στον Ντεβούλ με τη μία το σούτ, σε κάθε ευκαιρία γκολ. Ο Μουκουρί ανοίγει το σκορ στο 76. Άλλος, κοιτάξτε εδώ τον τρόπο, περιπετειώδης. Και από πολύ κοντά με δύναμη ο Μουκουρί τραντάζει τα δίχτυα του Κόιν Μπρουκς. Δεν είχε πολλά περιθώρια για να αντιδράσει ο άλλος τερματοφύλακας του Ερμή. Ο Μπαρούν το γέμισμα. Ο Σαβέδρα το σούτ που βρίσκει μπάλα στον Ντεβούλ και κόρνερ. 78 λεπτό. Πάει πίσω η μπάλα, ο Γκόμες το σούτ, η ευκαιρία από τον Ζανέτου και τον Βούμενο που ήταν πίσω, νέο κόρνερ.